Βγαίνει υποδοχή Στεφανίδη στον Ιγκόρ. Πρώτος πόντος με επίθεση. Ο Απόστολος Παλαιοχωρινός λίμπερο του Πύργος Πολυχνήσης δεν μπόρεσε να βγάλει υποδοχή, να βγάλει την άμυνα στην επίθεση του Ιγκόρ. Σειρά του Παύλου Παυλίδη. Ντεσόουζα σπάει μπάλα στο μπλοκ, ευκαιρία. Μποζάν, κόντρα μπάλα πετυχημένη η επίθεση από τον Μπερκάντ. Και τώρα το προβάδισμα για 2 πόντους είναι στον Πίκασο και στην... Είναι ο Παυλίδης τώρα σε φλότ σέρβις. Ο Διαμαντίδης θα βγάλει την υποδοχή με δάχτυλα, απλό πέρασμα από τον Ιγκόρ, ο οποίος όμως είναι εκεί και να κόψει την επιθετική προσπάθεια με πλασέ. Το ντουμπλάζ από τον Διαμαντίδη. Ήταν ο Μπαρδούκας που έκανε το πλασέ. Μπερκάν τώρα κόβεται από τον μπλοκ. Νέα προσπάθεια, αλλά ολιγορία εκεί στην Καμπράνας. Παλαιοχωρινός στην υποδοχή. Μπόζαν στον Μπαρδούκα. Προσπάθησε ο Ιγκόρ, δεν έβγαλε την άμυνα. Εδώ από την κάμερα μας βλέπετε και πάλι. Το μπλοκ δεν έκλεισε. Ο Γκριν με το χειροκρότημα της κερκίδας να τον ενθαρρύνει. Θα πιέσει, ο Παλαιοχωρινός θα βγάλει καλή υποδοχή. Μπαρδούκας θα δεχθεί το μπλοκ από τον Τζουμάκα. Μονό μπλοκ από τον Τζουμάκα πάνω στον Μπαρδούκα. Ο Άθολης ισοφαρίζει 23-23. Time out από τον κύριο Ήλιτς που βλέπει ότι το προβάδισμα... Ο Γκριν είναι στο σερβίς. Δεν είναι καλή υποδοχή, κερδίζει τον Άσο ο Βραζιλιάνος διαγώνιος του Άφλου. Δεν είναι πολύς ο κόσμος, αλλά είναι έθερμος. Ο Γκριν, μπάλα είναι out. Με δάχτυλα ο Τζιουμάκας σε πρώτο χρόνο, ο Κρίλης, πολύ ωραίος. Ο πρώτος χρόνος και η συνεργασία που είχε με τον Ποζίδη. Μποζάν, πόντος ισοφάρισης από τον Αυγερινίδη. Με τον τρόπο που μόλις είδαμε και ο Κώστας ο Μπαρδούκας. Είναι σε φλότ σέρβις. Με δάχτυλα βγάζει την υποδοχή ο Διαμαντίδης. Κρίλης δέχεται τον μπλοκ από τον Παυλίδη. Καταλέξει στην πλευρά του Πύργασου Πολύχνης. Εδώ είναι η φάση την οποία αμφισβήτησε. Πάνω στο φιλέ η μπάλα. Χάνεται 27. Εδώ. Έξυπνα και αποτελεσματικά ο Βιερινίδης. 27-27. Μποζίδης. Βγαίνει υποδοχή ο Μπαρδούκας από την πίσω ζώνη. Βρήκε και πάλι τρόπο, τελείωσε την επίθεση. 27-28 και να δούμε τον Παυλίδη. Και Μαντίδης στην υποδοχή. Τζιουμάκας από την πίσω ζώνη. Η μπάλα είναι out. Διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους για την απόφαση του κυρίου Τωρονοίδη του πρώτου της αναμέτρησης. Ο Τζιουμάκας πήρε την επίθεση από την πίσω ζώνη. Αλλά η μπάλα φαίνεται να καταλήγει στην τελική. Ωραίος πόντος, βλέπετε την κατάληξη της φάσης με τον Ιγκόρντες. Με τη βοήθεια του Φιλέ περνάει η μπάλα τον Μπαρδούκα. Ο Καμπράνας το αντιλήθηκε. Ο Ιγκόρντες Σόουζα περνά την μπάλα. Κοντραεπίθεση για τον Πίγασο. Ο Γκριν θα βγάλει ο Ιγκόρντες Σόουζα ψηλά, δυνατά και πετυχημένα. Μπαρδούκα στην πίσω ζώνη, δέχεται τον μπλοκ από Τζουμάκα και Καμπαράνα, ο Στέλιος ο Τζουμάκας. Το σκορ υπέρ του Άφλου, με δάχτυλα η υποδοχή του Διαμαντίδη από την πίσω ζώνη.
16-10 λοιπόν, ο Ρενάλντο Γκριν σε float service πάνω στον προχωρινό Μοζαμπεργάν. Στον Μπαρδούκα βγαίνει άμυνα με το στήθος από τον Ισπανό. Νέα άμυνα, highlight της αναμέτρησης μέχρι στιγμής αυτή η φάση. Ούτε τώρα ο Μπαρδούκας, Μποζίδης, Τζιουμάκα, πάρα πολύ ωραίος ο πόντος του αγώνα. Μετά από δύο εντυπωσιακές άμυνες του Ισπανού που δέχεται τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του. Εδώ σπάει μπάλα στο μπλοκ, Μποζίδης επιλέγει Τζιουμάκα. Ο ακραίος του Άφλου πάρει θέση υποδοχής, θα το σημαδέψει ο Μπερκάντ. Ο Γκριν τώρα θα καταφέρει να τελειώσει την μπάλα, την επίθεση και θέλει να συνεχίσει για αρκετή ώρα ώστε η διαφορά να μειωθεί ακόμη περισσότερο. Αυγερινίδης, είναι και ο Γκριν. Τζιουμάκας δεν θα τελειώσει τη φάση. Μποζίδης, Τζιουμάκας. Η άμυνα θα βγει από το Μπερκάν. Αυγερινίδης με δάχτυλα. Ντεσόουζα, Μποζίδης. Στην άκρη με πλασέο Τζιουμάκας. Δεν θα τελειώσει. Νέα χαμένη ευκαιρία τώρα για τον Άφλο να μοιάζει ακόμη περισσότερο. Άρα είναι και το μπλοκ. Φάση διαρκείας. Μπαρδούκας. Τώρα βρίσκει τρόπο μετά από χαμένες ευκαιρίες εκατέρωθεν. Διαμαντίδης, Μποζίδης, Κρίλης. Άμυνα τον Πελοχωρίνο. Πάρα πολύ ωραία. Η μπάλα όμως είναι εκτός. Ο Κρίλης είναι σε float service. Μπερκάν θα ανέβει, θα δεχτεί το μπλοκ. Έχουμε συνέχεια στη φάση. Από τον Μπερκάν και πάλι. Άμυνα του Ντεσόουζα. Ο Ιγκόρ, Ντεσόουζα. Σπάει μπάλα στο μπλοκ. Βγαίνει από τον Ευγερινίδη. Άμυνα. Ο Μπαρδούκας στην πίσω ζώνη. Σημαδεύει out. Πόντος 22-23. Μποζίδης, Γκριν. Η μπάλα στο μπλοκ. Έχουμε συνέχεια στη φάση. Μπαρδούκας από την πίσω ζώνη. Νέο λάθος στην επίθεση. Δεν τελειώνει εδώ το σετ με το tie break. Αν ο Άφλος θα ολοκληρώσει μια τεράστια ανατροπή. Για να δούμε τώρα τον Μπερκάντ. Η μπάλα είναι μέσα από την επίθεσή του. Μπερκάντ. Πάνω στο διαμαντή του το σερβίς τρέχει ο Μποζίδης. Πολύ μακριά από το φιλέ. Ο Γκριν απλά θα περάσει την μπάλα και ο Μπαρδούκας με επίθεση δίνει τέλος στον αγώνα με 10-15 με 3-2 σετ. Δίνουν τα χέρια στο φιλέ. Εδώ βλέπουμε τα σετ της αναμέτρησης.